Στα γαπούλα, ή ρίχνεις τον νίκη στο γήπεδο ή παίζω μπάλα αλλού. Πρόεδρε, εδώ υπάρχουν συμβόλαια. Έχω πληρώσει εγώ συμβόλαια. Συμβόλαια υψηλής ραπτικής. Εμφάνιση hipster. Τι είναι αυτό, ρε? Εμφάνιση see-through. Εμφάνιση σύγκρου. Άλλο. Ηλίκον. Και πώς θα τζαρτζάρει, ρε? Συμβόλαια ζωής. Πρόεδρε, εγώ δεν ξαναπαίξω μπάλα. Στο Σουμπούτεο. Συμβόλαια προγαμία. Μαρία, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Σοφία, Στεφανία, Αλεξία. Περνάσω. Αυτό που νομίζεις είναι. Συμβόλαια με το λαό. Αλλαγή! Αλλαγή εδώ και τώρα! Λοιπόν, επειδή κάτι ξέρω από συμβόλαια, πέσε για να πέσω. Ξανασκέψου και εσύ το συμβόλαιό σου. Για πραγματική οικονομία, έλα στη Wind. Νέα συμβόλαια Wind to All. Περισσότερος χρόνος ομιλίας προς όλα τα δίκτυα. Και προς Wind, και προς Vodafone, και προς Κοσμοτέ, χωρίς ευρώ παραπάνω.